Γνωρίστε το Selly Plus Plug S, τον μικροσκοπικό φύλακα του ηλεκτρικού σας γαλαξία. Δεν είναι μια συνηθισμένη πρίζα. Είναι ο νέος καλύτερος φίλος σας στην οικιακή άνεση. Απομακρυσμένος έλεγχος. Έγινε! Ένα πάτημα στο τηλέφωνό σας και το σπίτι σας ήδη θερμαίνεται. Έτοιμο να σας προσφέρει ένα θερμό καλωσόρισμα. Φωνητικός έλεγχος. Και βέβαια, Αλέξα, ας χαλαρώσουμε. Είναι σαν να έχετε ένα τζίνι, αλλά καλύτερο. Με τη μέτρηση ισχύως του Selly, παρακολουθείτε την κατανάλωση ενέργειας με μία ματιά. Πράσινο για οικολογική διάθεση. Κίτρινο για η κατανάλωση αυξάνεται. Και κόκκινο για wow, διψάω για ενέργεια. Αλλά το Selly είναι κάτι παραπάνω από ένας φύλακας για την κατανάλωσή σας. Είναι ένας έξυπνος βοηθός που περιμένει να σας ειδοποιήσει. Hey, τα ρούχα σου είναι έτοιμα. Ώρα για ξύπνημα. Προγραμματίστε το Selly να ξεκινήσει τον βραστήρα σας και να αρχίσει η μέρα σας ακριβώς όταν το χρειάζεστε. Και αν κάνει πολύ κρύο στις 6 το πρωί, το Selly σας έχει ήδη καλύψει. Η θέρμανσή σας ξέρει τι να κάνει. Ο αυτοματισμός είναι η ειδικότητά μας. Χρονοδιακόπτες, ναι, δεν χρειάζεται να ανησυχείτε αν σβήσατε το σίδερο. Το Selly φροντίζει να μην τρέχετε πίσω από το σπίτι σας για να ελέγξετε. Για τους λάτρεις του έξυπνου σπιτιού, το Selly μιλάει τη γλώσσα σας. Είτε είστε νέος στον χώρο, είτε μάγος της τεχνολογίας, το Selly είναι η ιδανική επιλογή για έναν έξυπνο και συνδεδεμένο χώρο. Εξαιρετικά συμβατό και απίστευτα εύκολο. Selly Plus Plug S. Δεν είναι απλώς έξυπνο. Είναι το έξυπνο σπίτι σας. Το έξυπνο σπίτι ξεκινά από εδώ. Elvix.